Εδώ είμαστε λοιπόν για άλλη μια συνταγή, μετά από τα αναρρύθμιτα σχόλιά σας, να μάθετε πώς φτιάχνω την κρύα πορσελάνη. Δεν είναι κρατικό μυστικό, θα σας αποκαλύψω τα μυστικά μου για να φτιάξουμε μαζί τα πιο υπέροχα τριαντάφυλλα που θα κοσμήσουν τα έργα σας. Σέβομαι όλες τις συνταγές οι οποίες κυκλοφορούν, γιατί είναι πράγματι πάρα πολλές οι οποίες κυκλοφορούν στο διαδίκτυο. Θα σας δώσουν κρύα πορσελάνη, απλά εγώ από όλες τις συνταγές τις οποίες δοκιμάζω χρόνια τώρα, η μόνη η οποία με ικανοποίησε, γι' αυτό και δέχτηκα να τη μοιραστώ μαζί σας, είναι αυτή η οποία θα σας πω. Με όλες τις υπόλοιπες δεν είχα ικανοποιητικό αποτέλεσμα, γι' αυτό και ποτέ δεν ανέφερα την κρύα πορσελάνη. Τώρα όμως είμαι έτοιμη να σας δώσω μια συνταγή που θα σας ξετρελάνει. Τα υλικά που θα χρειαστείτε είναι το corn flour, αλεύρι, αλλά όχι για όλες τις χρήσεις. Προσέξτε, είναι πάρα πολύ βασικό, κορίτσια, το τι θα χρησιμοποιήσετε για αυτήν εδώ τη συνταγή. Αλεύρι ρυζιού, κόλλα, όχι όμως οποιαδήποτε λευκή κόλλα, όχι σχολική κόλλα, αλλά τη γνωστή ατλακόλ, η οποία είναι μάρκα η ατλακόλ. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε ξυλόκολλα, αλλά ξυλόκολλα. Θα πάρετε λοιπόν μια ξυλόκολλα, εγώ χρησιμοποιώ ταχείας πήξεως και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Αυτά τα τρία συστατικά είναι που αποτελούν την κρύα πορσελάνη και θα χρειαστείτε λίγη γλυκερίνη ή baby oil, όχι για να ρίξετε μέσα στο μείγμα, δεν χρειάζεται. Όταν όμως θα πλάσετε το μείγμα της κρύας πορσελάνης, θα χρειαστείτε λίγο γλυκερίνη ή λίγο λαδάκι. Και επίσης όταν θα την αποθηκεύσετε, καλό είναι να την περάσετε πρώτα με λίγο λαδάκι πριν τη βάλετε στο σακουλάκι. Αυτά είναι λοιπόν τα συστατικά. Εύχομαι να φανεί τόσο εύχρηστη όσο και σε μένα και πάμε να κάνουμε το μείγμα. Αυτά είναι τα υλικά λοιπόν που θα χρειαστείτε για να φτιάξετε την πιο τέλεια πορσελάνη και να φτιάξετε κι εσείς υπέροχα λουλούδια. Λοιπόν, για να μην μου κολλήσει το μείγμα στο δοχείο το οποίο θα το ανακατέψω, φροντίζω να το περάσω πρώτα με λίγο baby oil. Στη συνέχεια θα πάρω αλεύρι ρυζιού και θα βάλω 2 κουταλιές. Θα πάρω corn flour, από το οποίο θα βάλω 1 κουταλιά. Και 3 κουταλιές ξυλόκολλα. Αυτά είναι για να φτιάξετε το αρχικό μείγμα λοιπόν. Αυτά θα χρειαστείτε. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά το μείγμα μας έως ότου ομογενοποιηθούν τα υλικά μας. Όταν βλέπετε ότι αρχίζει το μείγμα σας και ομογενοποιείται, θα χρειαστούμε κι άλλο corn flour. Οπότε λοιπόν αρχίζουμε και προσθέτουμε, όπως καταλάβατε, οι 3 κουταλιές, 2 ρυζιού και 1 corn flour δεν είναι ακριβώς η δοσολογία την οποία θα χρειαστούμε, γιατί στο πλάσιμο θα χρειαστούμε αρκετό ακόμα corn flour. Και αρχίζουμε να πλάθουμε το μείγμα. Η δική μου συμβουλή είναι να μην φτιάχνετε υπερβολικά μεγάλες ποσότητες.
θα σας κουράσουν τόσο στο να τις πλάσετε, γιατί είναι πολύ σημαντικό το να πλάσετε καλά το μείγμα της κρύας πορσελάνης και δεν υπάρχει λόγος να έχετε μία μεγάλη ποσότητα αν δεν τη χρειάζεστε στην πραγματικότητα. Οπότε λοιπόν, φτιάξτε μία ποσότητα όση χρειάζεστε για την κατασκευή σας και κάθε φορά φτιάξτε την ποσότητα που χρειάζεστε. Θα πασπαλίσουμε λίγο ακόμα με corn flour το μείγμα μας, γιατί βλέπουμε ότι κολλάει. Όσο κολλάει στα χέρια σας, θα το πασπαλίζετε ελαφρά με corn flour. Όταν αρχίσει να μην κολλάει στα χέρια σας, τότε είναι εντάξει. Επίσης, πολύ σημαντικό για μένα, μην τη χρησιμοποιήσετε αμέσως αφού τη φτιάξετε. Δεν είναι ότι δεν μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε, απλά θα σας δώσει υπέροχο αποτέλεσμα την επομένη, αφού την αφήσετε τουλάχιστον να ξεκουραστεί. Αν δεν μπορείτε να περιμένετε ένα βράδυ, τουλάχιστον θα πρέπει να την αφήσετε να ξεκουραστεί για μισή με μία ώρα. Όσες φτιάχνετε μείγμα και ανοίγετε φύλλα, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι κάθε ζύμη έχει ανάγκη να ξεκουραστεί. Και εδώ επίσης μία ζύμη έχουμε. Οπότε λοιπόν είναι αναγκαίο να την αφήσετε να ξεκουραστεί. Θα σας αποζημιώσει μόλις πάτε να τη χρησιμοποιήσετε αφού την έχετε αφήσει στην άκρη για τουλάχιστον μισή ωρίτσα. Εγώ τη φτιάχνω από βραδείς και τη χρησιμοποιώ πάντα την επόμενη. Αφού κολλάει στο χέρι μου, θα χρειαστώ άλλο λίγο corn flour. Γιατί είπαμε ότι δεν θέλουμε να κολλάει καθόλου στο χέρι. Αυτό θα είναι και το μέτρο που θα σας δώσει να σταματήσετε να προσθέτετε corn flour. Δεν υπάρχει λοιπόν ποσότητα να σας πω ότι θα πρέπει να ρίξετε 1, 2, 3, 5 κουταλιές. Όταν σταματήσει να κολλάει στα χέρια σας η ζύμη, τότε σταματήστε να προσθέτετε corn flour. Μέχρι τότε όμως θα πασπαλίζετε τη ζύμη σας με λίγο corn flour. Λίγο κάθε φορά, έτσι, γιατί δεν ξέρουμε πόσο θα μας χρειαστεί. Η ζύμη μας είναι έτοιμη γιατί δεν κολλάει πλέον στα χέρια μας. Οπότε λοιπόν αυτό είναι το δείγμα ότι δεν χρειάζεται να προσθέσουμε άλλο corn flour. Μην περιμένετε και μη σας απογοητεύσει αν δεν έχει αυτή τη μαστιχωτή εμφάνιση που περιμένετε, που βλέπετε στα διάφορα βιντεάκια. Θα σας τη δώσει την άλλη μέρα. Εδώ θα βάλουμε το baby oil, θα απλώσουμε στα χέρια μας λίγο λαδάκι, θα πλάσουμε ένα μπαλάκι την κρύα πορσελάνη και θα την αφήσουμε σε μια σακουλίτσα να ξεκουραστεί. Πολύ βασικό, πρέπει να την αφήσετε στην άκρη να ξεκουραστεί. Και την επόμενη μέρα θα σας έχει δώσει αυτήν εδώ, αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Να το λοιπόν το μαστιχωτό αποτέλεσμα την άλλη μέρα. Υπέροχη αίσθηση, υπέροχη πορσελάνη, θα ξετρελαθείτε στην κυριολεξία και ξεκινάμε λοιπόν να φτιάξουμε τα τριαντάφυλλά μας. Παίρνουμε ένα μικρό κομμάτι βέβαια και ξεκινάμε να ανοίξουμε τα πέταλα του τριαντάφυλλου.
ανοίγετε τα στην παλάμη σας και λεπτύνετε τα πέταλα αρκετά. Δεν είναι δύσκολο και είναι αρκετά εφικτό. Ανοίγοντας τα πέταλα στην παλάμη σας, θα δείτε ότι στην πορσελάνη θα αποτυπωθούν όλα τα νεύρα του δικού σας χεριού, με αποτέλεσμα να το κάνει να φαίνεται σαν ένα κανονικό τριαντάφυλλο, πέταλο από τριαντάφυλλο. Και έτσι λοιπόν, ξεκινάμε και ανοίγουμε με τον αντίχειρά μας ένα υποτιθέμενο πέταλο. Εδώ θα χρειαστούμε τη γλυκερίνη ή το λαδάκι ή λίγο κρέμα χεριών για να σας βοηθήσει να ανοίξετε τα πέταλα και να μην κολλάνε στα χέρια σας. Τα αφήνουμε λοιπόν στην άκρη. Εξαρτάται πόσο μεγάλο λουλούδι θέλετε να φτιάξετε, οπότε φτιάχνετε και τον ανάλογο αριθμό από πέταλα. Να τα λεπταίνετε αρκετά τα πέταλα για να σας δώσει ένα ωραίο αληθοφανές αποτέλεσμα. Θα εκπαιδευτείτε λίγο στην αρχή, έτσι, και μετά θα βγάζετε υπέροχο αποτέλεσμα. Θα φτιάξουμε προς το παρόν ένα μικρό τριαντάφυλλο, ένα μπουμπούκι. Ο μίσχος του δημιουργείται κάπως έτσι. Θα φτιάξετε αυτό εδώ το πιόνι, που θα είναι ο μίσχος του λουλουδιού. Πάμε λοιπόν και παίρνουμε το πρώτο μας πέταλο που ανοίξαμε και αρχίζουμε να το γυρνάμε γύρω από το κόνο. Πριν κλείσει το πέταλό σας, θα πάρετε το επόμενο. Και ούτω καθεξής. Πριν κλείσει το επόμενο πέταλο, θα προσθέσετε το επόμενο. Πριν κλείσει αυτό το πέταλο, θα βάλετε το επόμενο. Κοιτάξτε λοιπόν πόσο τέλειο ένα μικρό μπουμπούκι δημιουργήθηκε. Επειδή όμως δεν μπορεί να έχουμε ένα τόσο χοντροκομμένο λουλούδι, θα αρχίσουμε πολύ απαλά να λεπταίνουμε το κάτω μέρος του τριανταφύλλου μας. Και μετά, με τα δυο σας χέρια, θα κάνετε απαλές κινήσεις, έτσι ώστε να λεπτύνετε τελείως το κάτω μέρος από το τριαντάφυλλο. Κόπηκε μόνο του, αλλά εμείς θέλουμε να το κόψουμε έτσι. Θα κρατάτε πολύ απαλά, γιατί η πορσελάνη είναι ευαίσθητη και μπορεί να σας κακοποιηθεί το λουλουδάκι σας, πράγμα που δεν το θέλουμε. Αυτό είναι λοιπόν το μικρό τριανταφυλλάκι που φτιάξαμε. Νομίζω ότι είναι υπέροχο και πάμε να κάνουμε τώρα ένα πιο μεγάλο και με πιο ανοιχτά πέταλα τριαντάφυλλο. Πριν ξεκινήσετε να πλάθετε την πορσελάνη, θα σας πρότεινα να βάλετε στα χέρια σας ελάχιστη ποσότητα από κρέμα χεριών. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα άλλο τριαντάφυλλο με πιο ανοιχτά αυτή τη φορά πέταλα. Κάντε ορισμένα μπαλάκια στην ίδια όμως, στο ίδιο μέγεθος, για να μην έχουν τα πέταλα διαφορά μεταξύ τους. Ωραία, και ξεκινήστε να τα ανοίξετε με τον τρόπο που μάθαμε. Όσο πιο λεπτά είναι τα πέταλα, τόσο πιο αληθοφανές θα είναι και το αποτέλεσμα. Το τελευταίο πέταλο θα το ανοίξουμε κανονικά
για να φτιάξουμε έναν διαφορετικό μίσχο στο τριαντάφυλλό μας. Το λεπταίνουμε αρκετά. Βλέπετε πόσο εύκολα μπορεί να λεπτυνθεί η πορσελάνη αυτή, η οποία δεν είναι εύκολο σε όλες τις πορσελάνες να γίνει αυτό, και νομίζω ότι το αλεύρι ρυζιού δίνει αυτή τη σταθερότητα. Ανοίγετε λοιπόν και φτιάχνετε το μίσχο σας και ξεκινάτε να στείνετε το τριαντάφυλλο. Βάζετε τα πέταλα και πριν κλείσει το πέταλό σας προσαρμόζετε το επόμενο. Έτσι λοιπόν φτιάξαμε ένα υπέροχο τριαντάφυλλο, το οποίο επίσης θα λεπτύνουμε με τον ίδιο τρόπο που κάναμε και στο προηγούμενο λουλουδάκι, με πολύ απαλές κινήσεις φροντίζουμε να το λεπτύνουμε. Με ένα ψαλιδάκι κόβουμε το κάτω μέρος και το λουλούδι μας είναι έτοιμο. Αυτή ήταν η διαδικασία λοιπόν για να φτιάξετε ωραία, υπέροχα τριαντάφυλλα. Ελπίζω να σας φανεί χρήσιμη και να ξετρελαθείτε στη δημιουργία. Και να μην ξεχνάτε ότι σας αγαπώ.